να ψηφίσουν υπέρ μιας νέας εποχής για την Κύπρο και το λαό της, ζητά από τους πολίτες ο υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης. Συνοψίζοντας τις θέσεις και τα μηνύματα που κατέθεσε από την υποβολή της υποψηφιδάς του στις 11 Φεβρουαρίου 2012 και σε όλη την πορεία της προεκλογικής του εκστρατείας, ο κύριος Αναστασιάδης έθεσε τους πολίτες ενώπιον των ευθυνών τους. Στις εκλογές της Κυριακής σημείωσε ο κάθε πολίτης αναλαμβάνει την ευθύνη για το ποια θα είναι η επόμενη μέρα για την πατρίδα μας. Μια επιλογή είναι τη συνέχιση της πολιτικής που οδήγησε την Κύπρο στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, που καταδίκασε 50 και πλέον χιλιάδες συμπολίτες μας στην ανεργία και οδήγησε χιλιάδες μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις αλλά και αυτοργοδοτημένους στην χρεοκοπία, που αντί για ανάπτυξη και ευημερία υποχρεώνει χιλιάδες συμπολίτες μας να προσφεύγουν για τα προστοζήν, στα συσίτια και τα κοινωνικά παντοπουλία. Η άλλη επιλογή που οπωσδήποτε έχουν οι συμπολίτες μας είναι να μπούμε σε μια νέα εποχή. Σε μια εποχή που μέσα από την συλλογικότητα θα την διακρίνει η αποφασιστικότητα, προκειμένου να μετατρέψουμε την πατρίδα μας σε ένα σύγχρονο κράτος που θα νοιάζεται και θα υπηρετεί τους πολίτες. Ένα κράτος, πρόσθεσε, αποτελεσματικό που θα δημιουργεί ευκαιρίες ανάπτυξης, ώστε η νέα γενιά να νιώθει σιγουριά και ασφάλεια και ευάλωτες ομάδες στην προστασία ενός πραγματικά κοινωνικού κράτους. Η Κύπρος, φίλες και φίλοι, δεν αντέχει άλλη μια πενταετία πολιτικής χριστόφια από πολιτικούς που την υπηρέτησαν και την υπερασπίζονται ή ευαγγελίζονται να την συνεχίσουν. Πρέπει να βάλουμε τέλος στην αβεβαιότητα και την ανασφάλεια και να δώσουμε ξανά στην Κύπρο την χαμένη διεθνή αξιοπιστία αλλά και το κύρος της μέσα στην Ευρώπη. Με την ευρύτερη δυνατή συνένεση να επαναφέρουμε τη χαμένη μας αξιοπρέπεια και περηφάνεια. Αφού υπέδειξε πως αυτές είναι οι πιο κρίσιμες εκλογές της ιστορίας της Κύπρου, ο κύριος Αναστασιάδης κάλεσε όλους τους πολίτες να συμμετέχουν σε αυτές με αίσθημα ευθύνης.